Hey guys, Γαβρίλ εδώ. Τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, σήμερα το βίντεό μας είναι να σας ενεργοποιήσουμε τα Windows. Κοιτάξτε πώς το κάνουμε. Εδώ πηγαίνετε στην αναζήτηση και γράφετε Windows PowerShell. Έχω ελληνικά. Λοιπόν, και εδώ θα σας το βγάλει. Πατάτε Run as Administrator. Μετά πατάτε ναι. Και εδώ πέρα γράφετε αυτό το command. Περιμένετε λίγο να το έχω στο αρχείο. Εδώ πέρα. Ωραία. Και δίπλα αυτό. Ωραία. Αρχίζουμε. Γράφουμε irm https άνω κάτω τελεία 2 κάθετη get τελεία activated τελεία win. Μετά κάνουμε κενό, shift και αυτό εδώ και άλλο κενό και ex. Παιδιά, ακούστε με. Αυτό το βίντεο σας το κάνω γιατί το είδα από άλλο βίντεο που ήταν αγγλικά, αλλά το άλλο βίντεο δεν έδειχνε τις λεπτομέρειες, ας πούμε, να κάνουμε κενό και δεν ήταν πολύ ξεκάθαρο. Γι' αυτό σας κάνω το βίντεο και σας λέω τις λεπτομέρειες. Λοιπόν, πατάμε τώρα Enter. Και περιμένουμε. Ωραία. Εδώ πέρα εγώ έχω το Windows Pro. Οπότε εσάς δεν ξέρω τώρα αν τα έχετε ενεργοποιημένα ή όχι. Αν τα έχετε ενεργοποιημένα σε Home, πατάτε εδώ Change Windows Edition. Θα σας το δείξω μετά από την ενεργοποίηση. Και αν δεν τα έχετε, θα πατήσετε εδώ Check Activation Status. Εγώ το έχω κάνει, οπότε θα μου δείξει ότι τα έχω. Λοιπόν, πατάμε το 6 λοιπόν. Να δούμε αν τα έχουμε ενεργοποιημένα ή όχι. Εμένα θα μου βγάλει ότι τα έχω. Ωραία. Και πατάμε ένα γράμμα, ό,τι θέλουμε, για να μας γυρίσει πίσω. Τώρα πηγαίνουμε εδώ πέρα, στο 1 για τα Windows. Πατάμε 1. Εμένα θα μου βγάλει ότι τώρα είναι ενεργοποιημένα, γιατί τα έχω ενεργοποιήσει από πριν. Εσάς, αν δεν τα έχετε ενεργοποιήσει, θα σας βγάλει ότι θα περιμένετε πολύ ώρα βέβαια, 5-6 λεπτά, 10. Καλά, όχι και πολύ. Να, εμένα τώρα μου το έβγαλε ότι... Τέλος πάντων, εσείς θα περιμένετε μέχρι να σας πει αυτό το πράσινο, ότι είναι ήδη activated. Πατάμε 0 για πίσω. Και τώρα, σε όσους έχουν τα Windows Home και θέλουν να πάνε στα Pro, πατάνε το νούμερο 7, το Change Windows Edition. Περιμένουμε. Και θα σας βγάλει όλες τις edition των Windows. Περιμένετε να δείτε. Να, θα σας έχει και το Pro εδώ, αλλά εγώ το έχω ήδη, γι' αυτό δεν σας το βγάζει. Λοιπόν, είδατε. Και Enter. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.